Ένα ξεχωριστό διήμερο εκδηλώσεων θα φιλοξενήσει το εμβληματικό μοναστήρι της Γουβερνιώτισσας στις ποταμιές του Δήμου Χερσονήσου, με την ιστορία της Κρήτης να ξεδιπλώνεται μέσα από τον τοπικό τύπο. Η αυλαία ανοίγει το βράδυ του Σαββάτου με διακεκριμένους ομιλητές που εν συνεχεία θα δώσουν τη σκυτάλη στην τέχνη για ένα ξεχωριστό ταξίδι σε λυρικά μονοπάτια. Ακολουθεί την Κυριακή ένα τιμητικό αφιέρωμα στη λιγότερο γνωστή διαδρομή του Νίκου Καζαντζάκη στη δημοσιογραφία και μια μουσική περιπλάνηση με πηξίδα τα ταξίδια του. Θέλω να συγχαρώ τον πολιτιστικό οργανισμό για την προσπάθεια που κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Είναι πάρα πολύ σημαντική. Αφήνει ένα πολύ σημαντικό πολιτιστικό αποτύπωμα στην περιοχή. Να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της ΣΥΠΗΝ για την στήριξη σε αυτή την προσπάθεια και βεβαίως το Δήμο Χερσονήσου και το τμήμα και την Αντιπεριφέρεια Πολιτισμού, που αγκαλιάζουν και όλοι μαζί, ενώνοντας δυνάμεις, αναβαθμίζουν το πολιτιστικό μας προϊόν. Η έκδοση του βιβλίου που αφορά τον Καζαντζάκη ως δημοσιογράφο είναι κάτι που είναι μοναδικό, πιστεύω. Δεν έχει ασχοληθεί κανείς όλα αυτά τα χρόνια, παρά το γεγονός ότι πολλοί έχουν ασχοληθεί με το συγγραφικό έργο, δεν έχουν ασχοληθεί με αυτή την πτυχή του ταλέντου, θα τολμήσω να πω, του Νίκου Καζαντζάκη. Και είναι χαρά μεγάλη που μπορούμε και εμείς και συμμετέχουμε, και είναι και τιμή. Θεωρώ πάρα πολύ εύστοχο το θέμα που συγκαταλέγεται μεταξύ των θεμάτων και των εκδηλώσεων που ο Οργανισμός Γκουβερνιώτισσας φέτος θα παρουσιάσει στο πολύ πολύ άριθμο κοινό του, γιατί πλέον έχει αποκτήσει μια έφημη αποδοχή και πέραν των ορίων του Δήμου, και σε αυτή την προσπάθεια είμαστε δίπλα, θα είμαστε αρρωγοί και εγώ προσωπικά και οι συνεργάτες μου, γιατί διαχρονικά ο Δήμος Χερσονήσου έχει αποδείξει με τη συνεργασία της περιφέρειας ότι αγκαλιάζει εκδηλώσεις οι οποίες πραγματικά προσφέρουν ποιότητα στην τοπική κοινωνία. Στη διάρκεια της παρουσίασης, ιδιαίτερη αναφορά έγινε και στις δύο σημαντικές συλλεκτικές εκδόσεις που επισφραγίζουν τις εκδηλώσεις στο ιστορικό μοναστήρι. Η πρώτη έχει τίτλο «Ο δημοσιογράφος Νίκος Καζαντζάκης, η πολιτική και η ταξιδιωτική λογοτεχνία του», και περιλαμβάνει μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα μελέτη για το χρονικό διάστημα της ζωής του μεγάλου συγγραφέα που εργάστηκε ως δημοσιογράφος ανταποκριτής σε μεγάλες εφημερίδες της εποχής. Το δεύτερο βιβλίο είναι μια συλλεκτική έκδοση με τίτλο «Η ιστορία της Κρήτης» στην πρώτη σελίδα. Προσπαθούμε να προσεγγίσουμε την ιστορία του τόπου μας με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Ποιος είναι αυτός? Μέσα από τα πρωτοσέλιδα των τοπικών εφημερίδων. Έχουμε χωρίσει λοιπόν σε τέσσερις ενότητες την χρονική περίοδο από το 1830 που εκδόθηκε η πρώτη εφημερίδα, η οποία μάλιστα ήταν την τουρκο-αιγυπτιακή περίοδο, που είναι χωρισμένη η εφημερίδα σε δύο δίστυλα. Το ένα είναι στα ελληνικά, το άλλο είναι στα αιγυπτιακά. Έχει ξεχωριστό ενδιαφέρον. Το που κάνουν στην Γουβερνιώτισσα είναι αυτό που αναζητούμε και εμείς, δηλαδή να αναδείξουμε την τοπική ιστορία, να αναδείξουμε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του πολιτισμού της Κρήτης με μία ματιά που είναι σωστή, που μας βοηθάει να βλέπουμε το μέλλον με αισιοδοξία. Οι εκδηλώσεις συνδιοργανώνονται από την Περιφέρεια Κρήτης, τον Δήμο Χερσονήσου, την Ένωση Συντακτών Ημερήσιων Εφημερίδων Πελοποννήσου, Ηπείρων, Νήσων και Οργανισμού Πολιτισμού και Ανάπτυξης Ποταμιών, η Γκουβερνιώτισσα. Στο χώρο της Αναμονής φιλοξενείται έκθεση ιστορικών ντοκουμέντων.